Σήμερα η Χάρη μας θα φτάσει εκτός Ελλάδας. Πού πάμε, Γιούσεφ? Πάμε Κοπενχάγη και από εκεί θα πάρουμε το τρένο και θα πάμε στο Lund, στη Σουηδία. Έχει ένα πολύ ωραίο bootcamp, Health Tech, εκεί και θα συμμετάσχουμε. Do it for me και στο εξωτερικό. Γιούσεφ, πού έφτασες μόλις? Μας κλέβουν 179 ευρώ κάτι αρκουδάκια. Δεν είναι 179 ευρώ, είναι δανέζικες κορώνες. Δανέζικες κορώνες. Εγώ δεν τα έδινα πάντως για μια φώκια. Θα φωνάξω στον βασιλιά. Μόλις περάσαμε κάτω από τη θάλασσα. Δεν κατάλαβα τίποτα. Ναι, και είμαστε στη Σουηδία, Μάλμε. Οδεύω προς την πρώτη μέρα του bootcamp. Βρισκόμαστε στο Lund, στη λεγόμενη Med Valley. Εδώ θα δείτε λιγάκι, είναι όλες οι εταιρείες τεχνολογίας. Στην ουσία έχουν φτιάξει γύρω από το Health Tech ένα ωραίο hub. Και φυσικά φτάσαμε εδώ στο Health Innovation μαζί με το EED και είμαι σε μια υπέροχη ομάδα με μια Γαλλίδα και μια Πορτογαλίδα και νομίζω θα πάει πολύ καλά. So, are you ready? Yeah. We are gonna pitch here in some minutes. That's another thing that turns me on. And